Το Προεδρικό Διάταγμα 54-2018 συνιστά μία από τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις στο δημόσιο τομέα. Εντάσσει την Ελλάδα στο κλαμπ των χωρών που διαθέτουν σύγχρονα λογιστικά συστήματα που βασίζονται στα διεθνή λογιστικά πρότυπα του δημόσιου τομέα και αποτελεί και μία πρώτη τάξεως ευκαιρία για τους Δήμους να γυρίσουν σελίδα και να πορευτούν στην κατεύθυνση μιας σύγχρονης, βιώσιμης και αποτελεσματικής τοπικής αυτοδιοίκησης. Σε αυτές τις ανάγκες απαντά το βιβλίο «Προϋπολογισμός Δήμων» βάσει του Προεδρικού Διατάγματος 54-2018. Τι αναφέρει, θα συζητήσουμε. Είναι εδώ μαζί μας ο συγγραφέας του βιβλίου, έμπειρος στα λογιστικά της αυτοδιοίκησης και στη δημόσια διοίκηση, ο κύριος Θάνος Πολύδωρος. Καλό μεσημέρι. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλώς ήλθατε. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, να δώσουμε ένα πλαίσιο για το συγκεκριμένο Προεδρικό Διάταγμα και γιατί σηματοδοτεί μια νέα εποχή για τη δημόσια διοίκηση. Αν δεν κάνω λάθος, τώρα το 26 απλώνεται η βεντάλια εφαρμογής του στο σύνολο της δημόσιας διοίκησης. Δήμοι, νοσοκομεία και ούτω καθεξής. Σωστά. Το ΠΔ54 του 2018 είναι το νέο λογιστικό πλαίσιο για όλο το δημόσιο, τη γενική κυβέρνηση που λέμε, και συνιστά μία από τις μεγαλύτερες μεταρρυθμίσεις στο δημόσιο τομέα, καθώς βασίζεται στα διεθνή λογιστικά πρότυπα του δημοσίου τομέα και στο Ευρωπαϊκό Σύστημα Λογαριασμών. Η επιτυχής, θα έλεγα, εφαρμογή του, γιατί η εφαρμογή μπορούμε να συζητήσουμε τι σημαίνει και πώς βεβαίως στη συνέχεια. Η επιτυχής εφαρμογή του είναι αυτή που μπορεί να βάλει τη χώρα στο άρμα των χωρών με σύγχρονα λογιστικά συστήματα, τα οποία δεν έχουν ακόμα πολύ αναπτυγμένες οικονομίες. Άρα είναι κάτι που έχει σχεδιαστεί αρκετά χρόνια πριν, επιτέλους μπαίνει σε εφαρμογή, είναι σωστό αυτό που λέτε για το 2026 και είναι μπροστά μας όλη η παλέτα, όλο το φάσμα της μεταρρύθμισης και η ευκαιρία δηλαδή οι Δήμοι και το δημόσιο συνολικά να γυρίσουν σελίδα. Ήμασταν έτοιμοι, ξέρετε, δεν χρειάζεται να αναλύσουμε τις διαχρονικές παθογένειες ως προς την ετοιμότητα εφαρμογής μιας νέας συνθήκης μετά από ένα καθεστώς λειτουργίας πολλών δεκαετιών. Έτοιμοι και ως προς το κομμάτι της τεχνογνωσίας, έτοιμοι και ως προς το κομμάτι της στελέχωσης των υπηρεσιών για να υπηρετήσουν αυτή τη μετάβαση. Κοιτάξτε, είπαμε το ΠΔ54 δημοσιεύτηκε το 2018. Άρα είχαμε πολλά χρόνια, όχι απλά να σχεδιάσουμε, αλλά και να προετοιμαστούμε. Είναι πολύ μεγάλη συζήτηση για το τι κάναμε. Εγώ μπορώ να σας πω και πάρα πολλές λεπτομέρειες. Βιβλίο μπορούμε να γράψουμε, ένα δεύτερο τη συνέχεια. Θεωρώ όμως ότι, εσείς καλώς κάνετε το ερώτημα, θεωρώ όμως ότι αυτή τη στιγμή πρέπει όλοι να σχεδιάσουμε με τους πόρους και τις δυνατότητες που έχουμε αυτή τη στιγμή και βεβαίως στην πορεία να καλυφθούν και τα κενά. Το λέω αυτό γιατί πολλές φορές έχουμε την τάση στην Ελλάδα τα προβλήματα να τα βάζουμε μπροστά, όχι με διάθεση να τα λύσουμε και να εφαρμόσουμε μια πραγματικά μεγάλη μεταρρύθμιση, αλλά να είναι ως άλοθη για τελικά να μην κάνουμε τίποτα. Οπότε έχετε δίκιο σε αυτό. Πολλά θα μπορούσαν να έχουν γίνει και στο κομμάτι της εκπαίδευσης και στο κομμάτι της κάλυψης των οργανικών θέσεων. Όμως βρισκόμαστε εδώ. Η λογιστική μεταρρύθμιση είναι πρώτον πυλών. Θεωρώ ότι υπάρχουν οι όροι να ξεκινήσει μια επιτυχής εφαρμογή και στην πορεία βεβαίως να καλυφθούν πάρα πολλά κενά που όντως υπάρχουν. Η ορθή εφαρμογή αυτού του νέου πλαισίου δίνει πλεονεκτήματα στη σύνταξη προϋπολογισμών, σε δυσκολίες που κάθε χρόνο αντιμετωπίζει η δημόσια διοίκηση ως προς τους προϋπολογισμούς. Πάντα ένα νέο εργαλείο την πρώτη χρονιά που εφαρμόζεται, ακόμη και αν το πλαίσιο είναι γνωστό από το 2018, πάντα παρουσιάζονται δυσκολίες. Όμως δεν είναι για μία χρονιά το συγκεκριμένο Προεδρικό Διάταγμα, είναι ένας οδηγός πλέον για την αυτοδιοίκηση και όχι μόνο. Τι πλεονεκτήματα φέρνει? Το ΠΔ54 είναι ένα εργαλείο. Όλα τα εργαλεία εξαρτάται πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας, αλλά μπορούμε να βγάλουμε και τα μάτια μας.
Αυτή τη στιγμή είναι πολύ εύστοχη η ερώτηση που κάνατε και βλέπω ότι είστε ενημερωμένος. Αυτή τη στιγμή όντως υπάρχουν πολλές ταχύτητες και στην αυτοδιοίκηση και στο δημόσιο τομέα. Υπάρχουν φορείς που προσπαθούν να εφαρμόσουν μηχανιστικά τη μεταρρύθμιση, το ΠΔ54. Αυτό σημαίνει για τους προϋπολογισμούς να προσπαθήσουν να φορέσουν τις παλιές λογικές στο καινούριο σύστημα, που είναι η συνταγή της αποτυχίας. Και υπάρχουν και δήμοι ή φορείς του δημοσίου συνολικότερα που βλέπουν μια νέα αξία και αξιοποιούν όλα τα πλεονεκτήματα. Ποια μπορεί να είναι αυτά? Πάρα πολλά. Μιας και αναφερόμαστε στους προϋπολογισμούς, να σας πω ότι υπάρχει δυνατότητα μεγαλύτερης ευελιξίας, καλύτερης αποτύπωσης, απεικόνησης των στοιχείων και μεγαλύτερης ευελιξίας. Τι σημαίνει αυτό? Λιγότερες αναμορφώσεις των προϋπολογισμών, μεγαλύτερη ταχύτητα στην εκτέλεση του δημοτικού έργου. Γιατί στο τέλος αυτό που κρίνονται οι διοικήσεις, οι δήμοι, οι μηχανισμοί συνολικά είναι αν παρέχουν αξιόπιστο και γρήγορο έργο για τους δημότες, για τις επιχειρήσεις, για όλη την κοινωνία. Είναι το βιβλίο εργαλείο και ο οδηγός σωστής, ορθής εφαρμογής? Αυτό θεωρούμε ότι είναι. Κάναμε μια προσπάθεια, δεν το σκεφτόμασταν καιρό πριν, όταν συνειδητοποιήσαμε ότι είχε συγκεντρωθεί μια γνώση όλα αυτά τα χρόνια, κυρίως από τη συμμετοχή μου στην ομάδα έργου στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους για την προετοιμασία της λογιστικής μεταρρύθμισης. Είχαμε συγκεντρώσει μια πολύ σημαντική εμπειρία και γνώση, η οποία συνειδητοποίησαμε πέρσι περίπου τέτοια περίοδο ότι έπρεπε να μπει στο χαρτί, να οργανωθεί και να διακινηθεί, να γίνει κοινός τόπος για όλους τους ανθρώπους που θέλανε να μπουν μπροστά, είτε από αν ήταν αιρετοί, είτε δήμαρχοι, αντιδήμαρχοι, είτε στελέχοι, είτε απλοί συμμετέχοντες στα κοινά, έτσι ώστε να εφαρμόσουν γρήγορα και απλά την πρώτη φάση της λογιστικής μεταρρύθμισης, που ήταν η κατάρτιση των προϋπολογισμών του 2026.